Και παραμένουμε στην Τουρκία που στείνει σκηνικό ένταση στο Αιγαίο. Χθες είχαμε εικονικές αρωμαχίες στο Καστελόριζο, ναύτεξ, οι οποίες η μία διαδέχεται την άλλη και βέβαια το σκηνικό έντασης παραμένει. Στο κόκκινο η τουρκική προκλητικότητα. Με παράσπαρα διάσεων στον εναέριο και θελάσσιο χώρο. Με συνεχιζόμενες ναύτεξ. Με συνεχείς προκλητικές δηλώσεις από τους Τούρκους αξιωματούχους. Adanın etrafındaki doğal kaynaklara dair karar alma mekanizmalarına Kıbrıslı Türklerin eşit olarak dahil edilmesi uluslararası hukukun gereğidir. Bu Avrupalı dostlarımıza nedense bir türlü anlatamadım. Onlar anlasa da anlamasa da bizim önceliğimiz ülkemizin, milletimizin... Ο Ερντογάν δημιουργεί κλίμα και σηκώνει τους τόνους σε μια προσπάθεια να αποδείξει ότι είναι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού. Κάθε μέρα που περνάει η Τουρκία κάνει το οτιδήποτε για να ανεβάζει τη θερμοκρασία. Αυτή τη φορά δέσμευσε παράτυπα περιοχή στο FIR Αθηνών για να πραγματοποιήσει άσκηση στο Καστελόριζο με F-16 και Phantom. Όμως φαίνεται να λογάριασε χωρίς τον ξενοδόχο. Οι Έλληνες πιλότοι ενεπλάκησαν σε αερομαχία και κατέριψαν εικονικά τα τουρκικά μαχητικά όταν οι Τούρκοι εμφανίστηκαν προκλητικοί. Δυστυχώς η συνεχής προκλητικότητα της Τουρκίας συνεχώς κλιμακώνεται. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο συνεχούς εντάσεως, υπηρετιότητα της Τουρκίας σε όλα τα μέτωπα. Με την αμφισβήτηση κυριαρχικών δικαιωμάτων στο Αιγαίο, γκρίζες ζώνες, συνεχείς παραβιάσεις του εναερίου και του θαλάσσιου χώρου. Η Άγκυρα φαίνεται να δοκιμάζει αντοχές. Όπως ανακοίνωσαν οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις πάνω από το Αιγαίο και τη Μεσόγειο, πετούν drones, μη επανδρωμένα αεροσκάφη τουρκικής κατασκευής, γνωστά για τις κατασκοπευτικές δυνατότητές του. Όπως φαίνεται, στο μάτι του μεγάλου αδελφού της Τουρκίας έχει μπει για τα καλά το Αιγαίο και η Μεσόγειος, με τα τουρκικά μέσα να αναφέρουν ότι η παρουσία των drones Άνκα αποτελεί ένα μήνυμα προς την Ελλάδα. Είναι μια κίνηση η οποία δείχνει ότι η Τουρκία βρίσκεται σε κάποια ετοιμότητα, σε κάτι ετοιμάζει, κάτι θέλει και πρέπει να έχει πληροφορίες και για την κατάσταση δική μας. Τα μη επανδρομένα αεροσκάφη τύπου Άνκα έχουν τη δυνατότητα να επιχειρούν επί σχεδόν 24 ώρες το 24ωρο. Διαθέτουν σύστημα που αναγνωρίζουν οικεία ή εχθρικά αεροσκάφη και μέσω συστήματος υπολογιστή μεταδίδουν ό,τι βλέπουν.